Λοιπόν, άλλοι κάνουν αποκαλυπτήρια σε καινούργια αυτοκίνητα, τα οποία για μένα προσωπικά δεν έχουν καμία αξία σήμερα. Μπορείς να βρεις ένα αυτοκίνητο των 50-60 χιλιάδων ευρώ, αλλά υπάρχουν χιλιάδες. Τέτοια όμως δεν υπάρχουν. Είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Όσοι με γνωρίζουν προσωπικά ξέρουν ότι αυτά που λέω τα κάνω, οπότε έχουν δει και χειρότερα αυτοκίνητα που έχω πιάσει στα χέρια μου και τα έχω κάνει καινούρια και πλέον πολύ γνωστά. Αυτό το αυτοκίνητο θα φτιαχτεί όλο, θα γίνει μια τρομερή ανακατασκευή με αγάπη, βασικό πράγμα. Θα τονίσω ότι δεν θα θέλει πολλά λεφτά και θα κάτσουμε και θα γράψουμε, αν θέλετε, για τους περίεργους πόσο μπορεί να στοιχήσει μια τέτοια ανακατασκευή και θα ξαναέρθει στα χέρια του κύριου Σπύρου να το βγάζει να πηγαίνει βόλτες, γιατί αυτό του αξίζει αυτού του αυτοκινήτου. Βεβαίως θα φτιαχτούν όλα από την αρχή, θα ψαχτεί το αυτοκίνητο. Αν έχει την παραμικρή σκουριά, θα ήταν άδικο να βαλώσουμε κάτι σε ένα τέτοιο αυτοκίνητο και να φτιαχτεί πρόχειρα. Αυτό λοιπόν το αυτοκίνητο, κοιτάξτε το πάρα πολύ καλά, θα μας πάρει χρόνο, αλλά θα γίνει καινούριο εργοστασιακό όπως έβγαινε το 1957. 57 είναι. Είμαι σίγουρος ότι και ο κύριος Σπύρος ακόμα δεν το πιστεύει ότι θα το δει καινούριο, αλλά θα το δει. Δεν ξέρω, αλλά είμαι ειλικρινά συγκινημένος. Αυτό το αυτοκίνητο μπορεί να το βλέπετε εσείς έτσι. Θα βάλουμε λίγο δουλίτσα, τώρα βγάζουμε διάφορα πράγματα. Αυτό θα γίνει καινούριο το αυτοκίνητο και είπαμε ότι αυτό θα το τραβήξουμε βίντεο για να ξεσηκώσουμε και άλλους ανθρώπους όπως τον κύριο Σπύρο, να μην χαρίσουν τα αυτοκίνητά τους, να τα φτιάξουν και να τα πηγαίνουν βόλτα μόνοι τους. Δεν πουλάμε τα αυτοκίνητά μας τα παλιά που έχουν αξία, τα κρατάμε. Στην καλύτερη, ας το χαρίσετε σε έναν άνθρωπο που αγαπάει τα παλιά αυτοκίνητα. Όχι όμως σε ανθρώπους που θέλουν να τα κάνουν μεροκάματα και να τα στείλουν στο εξωτερικό. Πολύ βασικό. Τα λάστιχα από ό,τι βλέπετε είναι κομμένα, όχι απλά ξεσκομμένα. Θα πάρουμε τους τροχούς, σε πρώτη φάση θα βάλουμε απλά λάστιχα, μεταχειρισμένα λάστιχα, για να μπορέσουμε να ξανατακάρουμε το αυτοκίνητο και να το βγάλουμε έξω. Θα φτιαχτούν και οι ζάντες μας, αλλά έχουμε πολύ μέλλον μέχρι να φτάσουμε στις ζάντες. Δεν μας απασχολεί αυτό. Αυτό που μας απασχολεί προς το παρόν είναι να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε την καρότσα, η οποία έχει πολλή δουλειά. Πρέπει να μπει σε σούβλα, να γυριστεί ανάποδα, να δούμε το αυτοκίνητο από κάτω τι σάπια έχει, να φτιαχτούν όλα για να μην ξανασκουριάσει για άλλα 50 χρόνια, να το φέρουμε στη μορφή που θέλουμε και σιγά σιγά μετά να ξεκινήσουμε τη μηχανή του, το εσωτερικό του, να αρχίσουμε να στείλουμε τα πράγματα. Είμαστε τυχεροί, ο κύριος Σπύρος τα έχει κρατήσει όλα και μάλιστα πολλά ανταλλακτικά τα έχει και καινούρια. Μείνετε συντονισμένοι και θα παρακολουθήσετε βήμα προς βήμα την εξέλιξη αυτού του αυτοκινήτου και όλη την ανακατασκευή. Κομμάτι-κομμάτι, πώς θα φτιαχτεί αυτό το αυτοκίνητο και θα ξαναγίνει 100% λειτουργικό και ολοκαίνουργιο όπως έβγαινε από την αντιπροσωπεία.